Πουτσόσκατο, παιδιά. Ελάτε. Αγαπάκια μου. Και εσείς οι δύο, τα πουτσάκια, ελάτε. Πρέπει να γαμίσω κάποτε ένα κοριτσάκι. Θα φτιάξω το αγαπημένο σου πουτσο. Όμως πρέπει να κάνω αυτό πρώτα. Γκρίλισε το σκατό σου ποταράκι. Φοβερή μπουνιά, μεγάλε πουστιπούτερο. Για μεγάλε πουστόκρεστε, θα πεθάνεις. Και όλα το 10χρονο έβηρες. Πήγαινες πυρεύοντας. 5 εναντίον 1. Πολύ γενναίο. Κοίτα ποιος σκατομιλάει. Το πούτσο. Φοβάσαι το δίκαιο σου. Εγώ δεν φοβάμαι τον πούτσο μου. Μπαλακά. Κατόπε. Καπότε. Μη σκοτώσεις τον πούτσο σου του Σέντρικ. Το αγόρι σου είναι το Σέντρικ, ο πούτσος ο Σέντρικ, ο δικός σου ο πούτσος. Θα με σκοτώσεις, μαμά! Θα με σκοτώσει, μαμά! Τι θα του πω? Πού είναι η μαμά σου? Πού είναι η σκατομούνα, το μούνα σου, μαμά? Πού είναι η μαμά σου, ποτεράκο? Σκατό! Πέθανε! Χαιρετίσματα, συλληπιτήρια, ποτεράκι. Πέθανε, ποτεράκι, συλληπιτήρια. Πέθανε, ποτ. Όχι, σε παρακαλώ, θα κάνω ό,τι θέλεις. Θα κάνω ό,τι θέλεις. Γάμα 10 γυναίκες. 1000. Εμένα δεν με ενδιαφέρει. Μη σκοτώσεις αυτό το παιδί ξανά. Τι έκανες πάλι? Τα σκατά σου. Πω, μυρίζουν, είναι και μαύρα. Παιδιά, να φύγουμε. Τώρα! Φοβόμαστε. Τι έκανες πάλι? Τι κάνεις? Δεν κάνω τίποτα, μαλακίες. Πρέπει να φύγουμε τώρα. Αλλιώς θα σου τσακίσω σαν μάγια της πουτσάς. Έλα δυο το πέτειο. Ωραία σκατά αφήσες. Δεν είναι σκατά. Είναι ο πούτσας μου. Τρέχα. Με ακολουθείς, μαλάκα. Με ακολουθείς. Εγώ θα σε ακολουθώ όποτε θέλω. Φύγε, μαλάκα, μην ακολουθείς τώρα. Παράταμε. Είσαι τελείως μαλάκας μου. Πάμε τώρα να γλιτώσουμε στη στέγη. Στη στέγη. Φτάσαμε. Κουράστηκα λίγο, αλλά εντάξει. Πολύ σκοτεινό είναι λίγο. Τι είπαν τα πουτσάκια. Παγώνουν από πούτσο. Δεν το ξέρω. Κάτι συμβαίνει.